Εκκλησιάζομαι και κοινωνώ. Παρθένα Μαρία, η αγνότητα μου στην ψυχή είναι παράδειγμα για τους πιστούς. Μα πως Παναγία, πως για αυτούς χορεύει ωραία, το κορμί της πως πετάει φωτιές. Νιώθω τι βλέπω, ο ήλιος στα μαλλιά τη βρει και χάνω τα μυαλά μου λογικό. Σκοτάδι κι ανάβει ο πόθος μου μορμί, σημάδι του άδει σαν χάδι στο κορμί. Μα είμαι αθώος, δεν φταίω εγώ. Φταίει η τσιγκάνα, αυτή η φωτιά είναι θαταό. Δεν φταίω εγώ, που ο δυνατός είναι ο διάβολος και όχι ο Θεός. Παρθένα Μαρία, τη μάγισσα ετούτη εγώ, μη την άφηνεις στις ψυχές να καίει. Τη λένε Εσμεράλδα, την κόλαση να πάει να βρει, αλλιώς μόνο για μένα να αναπνέει. Δικαστή Φρόλο, η τσιγκάνα το έσκασε. Τι? Δεν είναι πουθενά στην εκκλησία. Έφυγε. Μα πώς? Δεν πειράζει. Φύγε ηλίθιε. Θα τη βρω εγώ, ακόμα κι αν χρειαστεί να κάψω ολόκληρο το Παρίσι. Σκοτάδι